κάτι, πάντα βρίσκεις κάτι άλλο σε αντάλλαγμα. Άσπρα καράβια, τα όνειρά μας για κάποιο ροδινό γυαλό. Άσπρα καράβια, τα όνειρά μας. Θα κόβουν δρόμο και ένα δρόμο μυστικό και βοδιαστό. Θα κόβουν δρόμο και ένα δρόμο. Κι από ψηλά θα μας φωτίζει το φεγγαράκι το πλωμό. Κι από ψηλά θα μας φωτίζει. Να πω και εγώ ένα παραμύθι για ψάρια, δηλαδή, όχι ακριβώς για ψάρια, για ψαροκούλουρα. Ψαροκούλουρα, τι είναι πάλι τούτο? Άκου και θα δεις. Είχε χιονίσει πολύ εκείνο το απόγευμα, όταν ο Φούρναρης πήγε στο ποτάμι. Κοίταζε τα ήρεμα νερά του και αποχαιρετούσε το φως της ημέρας, όταν άκουσε ένα θόρυβο. Εκεί ανάμεσα στα πόδια του ένα ψάρι σπαρταρούσε. Δεν ήξερε πως βρέθηκε εκεί αυτό το ψάρι. Ως κατέληξε στην παγωμένη όχθη του ποταμού. Το έπιασε τρυφερά στα δυο του χέρια και το ξαναπέταξε στο ποτάμι. Το ξανάδωσε ζωή λίγα λεπτά πριν ξεψυχήσει. Έχουν τα ψάρια ψυχή? Ναι, έχουν ψυχή τα ψάρια. Και σπαρταρούν όπως και οι άνθρωποι όταν η ψυχή θέλει να φύγει από το σώμα. Αλλά για αυτό το ψάρι στο ποτάμι δεν είχε φτάσει ακόμα η ώρα να αποχαιρετήσει την ψυχή του. Άρχισε να νυχτώνει. Ο Φούρναρης ξαναγύρισε στο φούρνο του. Εκεί κοντά στη φωτιά, είχε ζέστη εκείνο το βράδυ, έφτιαξε μια καινούργια συνταγή για κουλουράκια και καθώς έπλαθε τη ζύμη με τα δυο του χέρια, έτσι χωρίς να το σκεφτεί, τα χέρια του έφτιαξαν ένα μικρό ψάρι, σαν αυτό που είχε βρει στο ποτάμι και του είχε δώσει πίσω τη ζωή του. Στο χωριό δεν είχε ξαναφάει κουλουράκια στο σχήμα του ψαριού. Στην αρχή κανείς δεν τα αγόραζε. Ώσπου ένα παιδί που είχε τα γενέθλιά του το μήνα Μάρτιο, που λένε αυτοί που πιστεύουν στα ζώδια πως είναι ο μήνας των ψαριών, πήρε πολλά ψαροκούλουρα και κέρασε τους φίλους του. Ήταν τα πιο ωραία που είχαν φάει ποτέ. Ο φούρνος έγινε από τότε ξακουστός και τα κουλούρια του σε σχήμα ψαριού και έρχονταν και από άλλα χωριά να δοκιμάσουν. Έχουν μια γεύση που σου δίνει ζωή, έλεγαν οι γυναίκες και προσπαθούσαν να τη γράψουν τη συνταγή. Ο Φούρναρης δεν τους αποκάλυπτε τη συνταγή που είχε βρει εκείνο το χιονισμένο απόγευμα. Πήγαινε κάθε μέρα στο ίδιο μέρος στο ποτάμι και τάιζε τα ψάρια. Θάλασσα εσύ κι εγώ.